σαλόνι, κουζίνα, έχει πλυντήριο πιάτων, φούρνο, μάτια, απορριφτήρα, ψυγείο που είναι εδώ μέσα, καταψύχτης από κάτω, εδώ έχει και άλλα ντουλάπια, το μπάνιο, από πάνω έχει πατάρι, το ένα δωμάτιο, έχουν και τα δύο δωμάτια ντουλάπες και air condition, τα οποία είναι λειτουργικά. Η θέρμανση είναι πετρελαίου αυτόνομη, η ντουλάπα είναι μεγάλη, έχει θηροτηλεόραση εδώ και πάμε να δούμε τη θέα. Βλέπει εδώ το πάρκο, είναι μπαλκόνια μεγάλα, είναι γωνιακό και επίσης έχει και μία αποθήκη 10 τετραγωνικών εδώ μέσα, που είναι κλειστή με πάλιλα τζάμια. Αυτό είναι αποθήκη, ημιπέθριος χώρος, δεν είναι νοημοποιημένος, αλλά κάποιος μπορεί να το κρατήσει ως αποθήκη και να μην το κάνει δωμάτιο, αν δεν θέλει να το νοημοποιήσει. Έχει τέντες,